3, 2, 1, 0. Είμαι μέλος της Επιτροπής Οικονομικών και δουλεύω για μια οικονομία που θα στηρίξει την ζωή του Ευρωπαίου πολίτη και ειδικά να δώσω έμφαση στην ανισότητα και τους πιο αδύναμους και φτωχούς στη χώρα μας αλλά και σε όλη την Ευρώπη. Είμαι επίσης να βοηθήσω τον κόσμο να μπει στην ψηφιακή οικονομία, γιατί θα έχουμε ένα τσουνάμι από τεχνητή νοημοσύνη και πρέπει να είμαστε έτοιμοι για αυτόν τον νέο κόσμο που μας έρχεται. Στηρίζω τους μικρομεσαίους, θέλω τη μείωση προφανώς γραφειοκρατίας και πάρα πολύ, επειδή είμαι και στην Επιτροπή Πολιτισμού, την βελτίωση της παιδείας και του διδακτικού προσωπικού με προγράμματα που θα έρθουν από την Ευρώπη. Θέλω να προστατεύσω και τους δημιουργούς από το ψηφιακό τσουνάμι πάλι, ιδιαίτερα στο σύνθετο κόσμο της τεχνητής νοημοσύνης και την πνευματική ιδιοκτησία. Με ανισχύει ιδιαίτερος ο αρνητικός αντίκτυπος των smartphones στην εκπαίδευση και στην υγεία μας και στην υγεία των παιδιών. Επίσης, θα δραστηριοποιηθώ για την προστασία και υποστήριξη της ευρωπαϊκής πολιτιστικής κληρονομιάς, γιατί είμαι και μέλος από την Ελλάδα και είναι φυσικό να βρίσκεται ψηλά στην ατζέντα τη δική μου. Αγαπημένο μου σινεμά δεν έχω μόνο ένα. Μου αρέσουν πάρα πολύ το 15 Αύγουστο, το Ζορμπά και το The Killing Fields για την γενοκτονία στην Καμπότζη. Το αγαπημένο μου πιάτο, μετά από σκέψη, είναι τελικά η φασολάδα, η ελληνική φασολάδα. Από τα αγαπημένα μου τραγούδια, μάλλον θα πω τους καλλιτέχνες, είναι ο Μαρκόπουλος, Νταλάρας, Χάρη Αλεξίου και τώρα πρόσφατα ο Αργυρός. Το βιβλίο που μου έκανε μεγάλη εντύπωση, το διάβασα λίγο μετά τη Χούντα, ήταν το 1984 του George Orwell. Θα έλεγα ότι το μεγαλύτερο γεγονός που διαμόρφωσε το ποιος είμαι σήμερα ήταν η βραδιά της Χούντας στην Ελλάδα τον Απρίλιο του 1967. Αυτό με πολιτικοποίησε μια και καλά. Ο αγαπημένος μου πολιτικός, μετά τον Ανδρέα φυσικά, είναι ο Winston Churchill. Μια συμβουλή πολύ σημαντική που μου έδωσε κάποιος κάποτε είναι ότι αν διαφωνώ με κάποιον, να ψάξω γιατί διαφωνώ και γιατί αυτός έχει τόσο διαφορετική αντίληψη από μένα. Τι τον έκανε να έχει αυτή την αντίληψη που είναι ξεχωριστή από μένα, για να καταλάβω πού έρχεται. Η πρώτη δουλειά που έκανα στη ζωή μου ήταν στο Καναδά, όπου ήμουνα εργάτης που έκοβα δέντρα, δυστυχώς με μια μεγάλη ομάδα εργατών, με κάτι δυσθεώρατα και τεράστια μηχανήματα που πάντα με εντυπωσιάσανε. Τότε μου αποτυπώθηκε ότι ο καπιταλισμός με αυτά τα μηχανήματα έχει τεράστια δύναμη και σαρώνει ό,τι βρίσκει μπροστά του. Το πιο σημαντικό που πρέπει να έχει ο πολιτικός είναι να ακούει. Να ακούει τον κόσμο, να τον ακούει κάθε μέρα και να μην τον ξεχάσει ποτέ.